Ζόριξ πάντα, δεν βγήκε πλάγιο πικερόλ, βγήκε σούτ από τον Πορζίνκης, τρίποντο, τρίτο τρίποντο, 2 άμεσα. Έχει αυτή τη λειτουργία του point forward, δηλαδή δεν εκτελεί μόνο, θα μοιράσει την μπάλα. Τώρα όμως αποφασίζει να εκτελέσει, επένδυση στον Ντιούπ για το Πορζίνκης. Θα μοιράσει, ο Σμιτς για 3. Μέσα, δεύτερο απανωτό, τρίποντο, 30. Κούρουξ με τα πικ του Πορζίνκης για 3. Μέσα αυτός. Κούρουξ. Μπέρτανς, αμέσως για 3, μέσα. Δίστασε, καθυστερεί, πάσα στο Πορζίνκης. Μοιράζει στο Σμιτς, έχει χρόνο, εκτελεί για 3. Μέσα. Πορζίνκης πήγε για ένα πικ, δεν βγήκε αυτό. Γυρίζει μπάλα, Κούρουξ, ελεύθερος σχεδόν για 3, μέσα. Γρήγορη κυκλοφορία, Πορζίνκης από κοντά, απελευθερώθηκε και ευστοχή. Τώρα είναι στους 56, μένουν 5 λεπτά ακόμα. Πορζίνκης με όλη του την άνεση, ευστοχή, σαν σε προπόνηση. Ωραία η συνεργασία, ο Ζόριξ